Στη Γιάφκα, στην παρέα μας, η παγκόσμια πρωταθλήτρια ενοργανισμιστικής, η γυμνάστριά μας, η Βασιλική Μιλούση. Γεια σας. Τα πιστεύω αυτά που λέω. Τι όμορφο καλωσόρισμα. Τα πιστεύω και στα είχα πει και τις άλλες και την προηγούμενη φορά που έχεις έρθει εδώ. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ. Υπέθεσες ότι είναι απλά ένα κολακευτικό σχόλιο από κάποιον που έχει μια εκπομπή. Όχι, με τιμά ιδιαίτερα να ακούω τόσο όμορφα λόγια. Μα αυτό πιστεύω ότι είναι το μετάλλιο της ζωής. Αυτό που δίνετε εσείς ως μήνυμα, γιατί δεν είναι μόνο οι πρωτιές, είναι και η επόμενη μέρα. Η επόμενη μέρα στη ζωή σου, ενώ είσαι ακόμα ενεργή πρωταθλήτρια, διεκδικείς αγώνες, πρωτιές, οτιδήποτε, είναι η συνέπειά σου στη ζωή. Δηλαδή το γεγονός ότι έχεις μια συμπεριφορά που είναι πρότυπο. Το γεγονός ότι νοιάζεσαι για τις επόμενες γενιές που έρχονται. Είσαι ίδια γυμνάστρια, είσαι σε ένα σύλλογο, παίρνεις νέες ψυχές στα χέρια σου, τα εκπαιδεύεις αυτά τα κορίτσια και τα αγόρια σε ψυχή και σώμα. Εσύ ήδη που είσαι ενεργή αυτή τη στιγμή, για μένα κάτι σημαίνει. Δεν πρέπει να το αναδείξω. Ναι, βέβαια. Μα για μας δεν είναι το μετάλλιο αυτό που μας αναδεικνύει. Είναι όλη η προσπάθεια μέχρι να φτάσει στο μετάλλιο και μετά το πώς θα το χειριστείς και πώς θα το διαχειριστείς. Αφορμή που έχουμε εδώ την Βασιλική Μιλούση, την πρωταθλήτριά μας, είναι το γεγονός ότι υπάρχει ένα κύπελο Βασιλική Μιλούση. Είναι ένα Βασιλική Μιλούση Freddy Cup, αν το λέω σωστά. Ναι. Το οποίο, όπως μας είχε προαναγγείλει την πρώτη φορά που είχε έρθει, έχει προχωρήσει τα αποκριματικά και έχουμε φτάσει τώρα στον τελικό. Τελείωσαν οι προκριματικές φάσεις, Αθήνα-Θεσσαλονίκη. Και τώρα έχουμε τον τελικό αγώνα που είναι το Σάββατο στο Ολυμπιακό γήπεδο της Πάλης, στα Ανολιώσια. Φανταστείτε την εικόνα, φίλοι ακροατές, όπου και αν βρίσκεστε, όπου και αν μας ακούτε, όσο και αν έχετε πιεστεί από την καθημερινότητα ή δεν είναι μακριά από το πεδίο σκέψης σας, η εικόνα ενός γυμναστηρίου με παιδιά, αγόρια, κορίτσια 8-12 ετών, που αγωνιούν, που υδρώνουν, που πιθανόν να κινδυνεύσουν να τραυματιστούν, που αν τραυματιστούν έχουν τον μπαμπά, τη μαμά, το γυμναστή, γυμνάστρια, τον γιατρό που θα περιθάλψει, θα δακρύσουν, θα χαμογελάσουν. Εικόνες πραγματικής ζωής, ουσίας της ζωής. Πόσο μακριά άραγε έχουμε έρθει από αυτή την εικόνα όλοι μας, με το πρόσχημα της κρίσης ή το πρόσχημα των άλλων και καλά προτεραιοτήτων της ζωής. Ενώ η ζωή είναι εκεί ακριβώς. Φωλιάζει σε ένα γυμναστήριο που δύσκολα θα πάει η δημοσιογραφική φωνή, η ματιά, η κάμερα ή αν θέλετε η εφημερίδα. Εκεί αδικείστε και εκεί χάνουμε εμείς χρόνο για τα παιδιά μας και για τον εαυτό μας, Βασιλική Μιλούση. Ναι, αυτό το βίωσα εγώ στις προκριματικές φάσεις που ήμουν δίπλα στα παιδιά και στους δύο αγώνες. Εκεί καταλαβαίνεις πραγματικά πόσο σημαντική είναι αυτή η προσπάθεια και πόσο έντονα το βιώνουν αυτά τα παιδιά που ανταγωνίζονται μεταξύ τους για το ποιος θα κερδίσει και ποιος θα καταφέρει να βγάλει την άσκηση, το πρόγραμμα. Κάτι που για αυτά είναι πολύ μικρά παιδιά, είναι 8 με 10 χρονών και βλέπουν ότι το σημαντικό για όλη αυτή την προσπάθεια είναι να τους βγει και να χαρούν οι γονείς τους και να βγει αυτό που έχουν κάνει στην προπόνηση. Είναι πολύ σημαντικό να βλέπεις αυτά τα παιδιά την προσπάθεια μέσα στα μάτια τους. Παμπέδες, παγκορασίδες, πιτσιρίκια, επιτρέψέ μου να το πω έτσι. Ναι, από όλη τη χώρα είναι μόνο από Αττική. Από όλη τη χώρα. Ναι. Που ενδεχομένως άκουσαν. Που μαζεύτηκαν στις προκρίσεις Αθήνα-Θεσσαλονίκη και. Είναι ένα κύπελο που έχει το όνομά σου. Ναι. Δικαίως. Γιατί τον Γκάλι τον χειροκροτήσαμε 20 χρόνια μετά. Ευτυχώς εσένα σε προλάβαμε, ακόμα είσαι ενεργή και αυτό δείχνει ότι κάπου βελτιωνόμαστε. Είναι παιδιά τα οποία ήρθαν κοντά σου να συμμετάσχουν στα αποκριματικά, να αγωνιστούν, να προσπαθήσουν, να ιδρώσουν, να έχουν την προσωπική τους δοκιμασία. Γιατί έχουν σε ένα πρότυπο, Βασιλική. Ναι. Δηλαδή, επηρεάστηκαν τα παιδιά και οι γονείς από τη συμπεριφορά σου, από την παρουσία σου. Συγγνώμη που σε ρωτάω εσένα την ίδια, αλλά δεν έχουμε τρίτο για να. Δεν θέλω να σε. Θεωρώ πως είμαι ένα. Το θεωρώ αυτονόητο. Ναι. Οφείλω να το θέσω, γιατί είναι και η πρώτη επαφή που κάνεις με αυτά τα παιδιά. Ναι. Φαντάζομαι σε βλέπουμε ένα δέος. Έτσι. Αυτό το αντιμετώπισα πολύ σε αυτούς τους αγώνες και πιστεύω και θέλω να πιστεύω πως είμαι ένα υγιές πρότυπο για αυτά τα παιδιά και με συζητήσεις που έκανα και με τους γονείς, έτσι με έχουν αυτά τα παιδιά, το αντιμετώπισα στους αγώνες, με κοιτούσαν όλα λες και είμαι, ας μου επιτραπεί ο όρος, σαν Θεό τους, που για μένα είναι ό,τι πιο όμορφο υπάρχει και είναι και η δική μου ανταμοιβή. Αυτός είναι ο σκοπός μου. Οι γονείς τι σου λένε? Οι γονείς έρχονται και μου λένε ότι πολύ απλά τα παιδιά τους με έχουν φωτογραφία στα δωμάτια τους, με έχουν πρότυπο, θέλουν να με φτάσουν, με τρελαίνονται που με βλέπουν. Είναι ο δικός μου σκοπός. Είναι αυτό που θέλω να γίνει και αυτό που προσπαθώ να. Ξέρεις κάτι, Βασιλική Μιλούση?
η ενόργανη γυμναστική δεν είναι ποδόσφαιρο 5x5, 3x3. Γι' αυτό ακριβώς. Αυτή που είναι η πάει ο δυσκολία. πατέρας και πολλές φορές και η μαμά πάνε τον πιτσιρικά να παίξει μπάλα ή μπασκετάκι, κάτσε στην κερκίδα. Και πολλές φορές βλέπει να παίζουν οι γονείς αντί τα παιδιά. Μπαίνουν μέσα, τσακώνονται, πλακώνονται και τέτοια πράγματα. Η ενόργανη γυμναστική είναι δοκιμασία. Θέλει προσπάθεια. Θέλει πάρα πολύ γυμναστική. Δεν είναι απλά ένα χόμπι. Δηλαδή το πιτσιρίκι το 8-10 ετών, το παλικαράκι, η κούκλα μας, έχει πάθος μέσα της. Δηλαδή για να βγει τέτοια ενέργεια, να παρακολουθήσει την προπόνηση και να μπει σε επίπεδο διεκδίκησης μιας πρωτιάς ή ενός άλλου επίπεδου, έχει άλλη προσπάθεια. Δεν είναι ότι απλά πάω, κάθομαι, παίζω μπάλα μισή ώρα, μια ώρα, γιατί θέλω να πέρασα καλά, έφυγα. Εδώ τα παιδιά έχουν έρθει με ένα αίσθημα ευθύνης και ένα βαθύ μέσα τους, στη συνείδησή τους, τοποθετημένο ένα στόχο. Κάπου να πάνε, κάπου να προχωρήσουν. Αυτό ξέρεις, είναι εντυπωσιακό αν το δεις λίγο. Αυτή είναι η δυσκολία του αθλήματος, γιατί είναι ένα άθλημα δύσκολο και αυστηρό. Αλλά το σημαντικό του είναι ότι δημιουργούνται στόχους σε αυτά τα παιδιά από τόσο πολύ μικρή ηλικία και μαθαίνουν να είναι πειθαρχημένα πολύ, ώστε να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν σε αυτή την προπόνηση και στο βάρος του στόχου και της καθημερινής υπερπροσπάθειας για αυτή την ηλικία. Και αυτό είναι πολύ δύσκολο και φυσικά η βοήθεια του γονιού είναι πολύ σημαντική, είναι απαραίτητη. Για ένα άθλημα το οποίο, όπως είπατε, δεν είναι ποδόσφαιρο, δεν πάει να παίξει, πρέπει να... Είναι αυτό που λέμε δημοφιλές. Καταρχήν δεν είναι δημοφιλές, αλλά και δεν είναι και τόσο ευχάριστο για αυτές τις ηλικίες, όταν αρχίζουν πλέον οι απαιτήσεις και αυξάνονται. Γιατί στην αρχή μπαίνουν μεν τα παιδιά στα γυμναστήρια παίζοντας, με σκοπό να παίξουν και έτσι πρέπει να το δουν σε πολύ μικρές ηλικίες. Όταν όμως από την ηλικία των 8 χρονών ξεκινούν οι αγώνες, και οι αγώνες έχουν απαιτήσεις, έχουν πολύ ωραίες προπονήσεις, έχουν αυστηρό πρόγραμμα διατροφής, έχουν από πολύ μικρή ηλικία. Οι γονείς είναι αυτοί που είναι δίπλα στα παιδιά και πρέπει να τα στηρίξουν, και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να γυρίσουμε λίγο σε σένα. Το είπα στην εισαγωγή μου, το λέω μέσα από την καρδιά μου ότι αποτελείς πρότυπο και για την νεολαία, αλλά και αν θες και τη συνείδηση του μέσου Έλληνα, στον οποίο πιστεύω σε αυτό το κομμάτι ανήκω και εγώ. Εσύ το αντιλαμβάνεις αυτό? Επηρεάζει τη ζωή σου, την καθημερινότητά σου? Δηλαδή λες, το έχεις σαν βάρος ευθύνης? Δηλαδή... αισθάνομαι ότι έχω ευθύνη απέναντι στα παιδιά και στους γονείς. Λες ότι μπορεί, αν εγώ διασκεδάσω ενδεχομένως σε ένα νυχτερινό κέντρο και ανέβω σε ένα τραπέζι και μου βγάλω μια φωτογραφία, μπορεί αυτό να επηρεάσει την εικόνα που δίνω. Το έχεις αυτό σαν αντίληψη? Το έχω. Αλλά επειδή δεν είμαστε τόσο γνωστοί στον κόσμο, δεν θα βρεθεί ο παπαράτσι εκεί να σε τραβήξει. Δεν θα ασχοληθούν ιδιαίτερα μαζί μου. Πάνε στα πιο δημοφιλή αθλήματα. Εισαγωγικά, μην τρέψε μου να το πω έτσι. Αυτό που συνήθως. Γιατί τα παιδιά έρχονται στα γυμναστήρια, όπου εσύ γυμνάζεις παιδικές ψυχές και παιδικά κορμιά, αγόρια κορίτσια. Έρχονται τα παιδιά, έρχονται και οι γονείς τους μαζί. Διαβάζεις τα μάτια τους πάντα ένα ενθουσιασμό, ή διαβάζεις και μια κούραση της καθημερινότητας και προβληματισμούς και αγωνίες της καθημερινότητας, από την κρίση την οικονομική μέχρι τα όποια προβλήματα μπορούν να τρέχουν ούτως ή άλλως σε κάθε οικογένεια? Αρχικά βλέπεις ενθουσιασμό, γιατί όταν ένας γονιός βλέπει το παιδί του να χαίρεται και να απολαμβάνει αυτό που κάνει, και επίσης να διαμορφώνει ένα πολύ ισχυρό χαρακτήρα από τόσο μικρή ηλικία, ενθουσιάζονται. Όμως δεν πάβει η καθημερινότητα να τους καταβάλει, και αυτό το αντιμετωπίζεις καθημερινά και με την επαφή που έχεις με τους γονείς. Ας πούμε ότι είναι ένα διάλειμμα η γυμναστική για αυτούς. Κοστίζει, είναι όργανη? Όχι, δεν κοστίζει. Είναι ένα άθλημα που δεν κοστίζει. Είναι ένα βάλσαμο στην ψυχή του γονέα όταν βλέπει το αγοράκι του, το κοριτσάκι του να προσπαθεί και να κάνει κάτι διαφορετικό που του δίνει αυτοπεποίθηση και του δίνει δύναμη ψυχής και δυναμική για προσπάθεια. Ναι, έτσι ακριβώς θεωρώ ότι είναι ένα φάρμακο. Κοστίζουν γι' αυτό. Ναι, όχι, δεν κοστίζει, και είναι και ένα βάλσαμο, ένα φάρμακο για τους γονείς, και ένα διάλειμμα, όπως είπα πριν, για την καθημερινότητα, γιατί οδεύουν και είναι μαζί με το παιδί τους και στην δική του προσπάθεια και φεύγουν και από τα δικά τους προβλήματα, όποια υπάρχει στην κοινωνία. Πάμε λίγο να υπενθυμίσουμε το Βασιλική Μιλούση Φρέντι Cup που θα διεξαχθεί. Είναι η τελική φάση. 1η Ιουνίου. Σάββατο. Το Σάββατο αυτό στο γήπεδο της Πάλης, στο Ολυμπιακό γήπεδο της Πάλης στα Ανολιώσια.
Πρόσβαση ελεύθερη. Είναι ελεύθερη είσοδος. Θα είναι ένας πολύ όμορφος αγώνας, γιατί είναι ο τελικός αγώνας αυτών των μικρών παιδιών. Θα έχει πάρα πολλές εκπλήξεις, δώρα. Και το αποκορύφωμα του αγώνα θα είναι ένα σοου που θα γίνει από... Περί ποια ώρα? Ακόμα δεν έχουμε οριοθετήσει δεν έχουμε βάλει τις ώρες, αλλά νομίζω προς το απόγευμα θα είναι το δικό μας σοου που θα συμμετέχουμε όλοι οι Έλληνες πρωταθλητές, παγκόσμιοι πρωταθλητές και μέλη της εθνικής ομάδας. Θα κάνουμε ένα φαντασμαγορικό, ας πούμε, σοου που δεν γίνεται στην Ελλάδα, γιατί δεν είναι γνωστά τα αθλήματά μας, παρά μόνο το βλέπουμε σε χώρες όπως Αμερική που είναι γνωστό το άθλημα. Αυτό που μου έλεγες τώρα δεν το ήξερα. Και μας δίνει τη δυνατότητα και εγώ να το μάθω και οι φίλοι ακροατές. Υπενθύμισε λοιπόν. Έλληνες πρωταθλητές. Έλληνες παγκόσμιοι πρωταθλητές της ενόργανης και ρυθμικής γυμναστικής. Σε ένα διαφορετικό σοου με την καλή έννοια, την αθλητική καθαρά έννοια. Εντελώς αθλητική, θα είναι πάνω στα όργανά μας. Απλά θα προσπαθήσουμε να. Αυτά που βλέπουμε ζηλευτά δηλαδή στο εξωτερικό θα τα ζήσουμε μέσα στον ίδιο χώρο. Κάτι παρόμοιο προσπαθήσαμε να κάνουμε. Από δικές μας εμπειρίες, γιατί όλοι μας έχουμε εμπειρίες στο εξωτερικό, μας έχουν καλέσει να συμμετέχουμε σε τέτοια σοου. Το δημιουργήσαμε μόνοι μας οι αθλητές και ελπίζουμε θα γίνει μάλλον πολύ όμορφο, γιατί είναι κάτι που δεν έχει ξαναγίνει. Θα δουν οι γονείς πόσο όμορφο είναι το άθλημά μας, πόσο θεαματικό και φαντασμαγορικό μπορεί να γίνει. Η είσοδος είναι ελεύθερη, νομίζω ότι... Θέλω να διευκρινίσω την ηθική του λόγου ότι το κύπελλο Βασιλική Μιλούση λέγεται Βασιλική Μιλούση Freddy Cup. Είναι ο χορηγός του κυπέλου. Και δεν το λέω με την κακή έννοια, το λέω με την καλή έννοια. Το γεγονός ότι κάποιες εταιρείες μπαίνουν και υποστηρίζουν προσπάθειες που αναδεικνύουν πρότυπα της καθημερινότητας και της κοινωνικής και όχι μόνο αθλητικής μας ζωής, οφείλουμε να το λέμε αυτό. Χωρίς να έχουμε φοβίες ή σκέψεις ότι μπορεί αυτό να είναι εμπορικό χαρακτήρα πράξη. Δεν έχει καμία σχέση αυτό. Είναι το γεγονός ότι η Βασιλική μόνη της πιθανότητα να μην μπορούσε αυτή την τεράστια εκδήλωση σε αποτέλεσμα, σε εικόνα και σε παρέμβαση κοινωνικής δράσης να την υποστηρίξει και να την υλοποιήσει όπως την απολαμβάνουμε τόσο καιρό και όπως θα την απολαύσουμε το Σάββατο. Οφείλω να το πω εγώ, εσύ έχεις τη διακριτικότητα να μην το θέσεις. Εγώ οφείλω, επειδή είμαι ο χρήστης του μικροφόνου, να το θέσω δημόσια για να μην μπουν οι ακροατές σε μια φρεντικά, ναι. Και μπράβο στην εταιρεία αυτή. Σίγουρα μόνοι μου δεν θα μπορούσα να το υποστηρίξω αυτό. Σε διάλεξαν. Η εταιρεία αυτή είναι και προσωπικός μου χορηγός και έτσι συμμετέχει και βοηθάει στον αγώνα. Σίγουρα μόνο μου δεν θα μπορούσα να το. Αλλά έτσι αποδεικνύουν και οι ίδιοι, και να το πω αυτό γιατί δεν έχουμε καμία υποχρέωση, αλλά έχουμε ηθική υποχρέωση, ότι τελικά ο υποστηρικτής είναι υποστηρικτής παντού. Δεν είναι για μια βραδιά, δεν είναι για μια διοργάνωση. Αυτό σημαίνει ότι σε έχουν αγκαλιάσει, σε γνωρίζουν, σε έχουν καρατσεκάρει και πιστεύουν πάρα πολύ σε αυτό το οποίο σε κάνει, στην προσπάθειά σου. Έτσι. Είναι μια εταιρεία η οποία όντως με έχει αγκαλιάσει και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ και υποστηρίζει την διοργάνωση. Πήρα εγώ την πρωτοβουλία να το πω. Ευχαριστώ πολύ. Είσαι ευγενική, είσαι διακριτική, αλλά οφείλω κάποια πράγματα να τα λέμε για να καταλαβαίνουν και οι ακροατές πού πρέπει να είμαστε καχύποτε πάνε στη δημόσια αναφορά και πού πρέπει να λέμε: OK, εκεί μ' αρέσει. Ναι, εκεί πρέπει να τα λέμε αυτά. Πάμε λίγο σε σένα τώρα, λίγο πριν έτσι ολοκληρώσουμε σε περίπου 2 λεπτά την κουβέντα μας. Να κάνω μια παρένθεση, γιατί δεν αναφέραμε στον αγώνα. Είναι πολύ σημαντικό. Συμμετέχουν και τα Special Olympics. Ουσιαστικό αυτό. Είμαι πρέσβυρα των Special Olympics και θέλουμε να βοηθήσουμε. Θα συμμετέχουν, θα κάνουν και αυτή το δικό του show. Θα είναι πολύ όμορφο. Και πολύ χαίρομαι γι' αυτό. Ναι. Και ο αγώνας φυσικά είναι υπό την αιγίδα της Ελληνικής Γυμναστικής Ομοσπονδίας. Ωραία. Ένα λοιπόν ερώτημα. Γιατί η Μιλούση, νέα γυναίκα, κοπέλα, όμορφη, την αγαπά ο κόσμος, τη βλέπει στον δρόμο, όσοι είναι γνώστες του αθλήματος την αγκαλιάζουν. Όσοι απλά βλέπουν τις επιτυχίες, όποτε μπουν κάμερες μέσα και όποτε αξιοθούν εκπομπές και δελτία ειδήσεων, κάτι τους θυμίζει. Αλλά εσύ εκεί στην πορεία σου είσαι ό,τι πιο υγιές για να σε αρπάξει ένα κόμμα και να σε βάλει μπροστά και να πει δικιά μου η Μιλούση. Σου έχει συμβεί αυτό? Όχι. Όχι ακόμα. Όχι ακόμα και δεν νομίζω ότι θα ασχοληθώ με κάτι τέτοιο. 2 πράγματα. Είσαι πολύ τυχερή ή το ψάξαν το θέμα και δεν θα φάνε πόρτα, οπότε δεν χτυπήσαν καν. Σ' αρέσει η πολιτική? Διαχωρίζεται την πολιτική από τα κόμματα ή θεωρείς ότι είναι ένα και ενιαίο πράγμα? Άλλο πολιτική, άλλο κομματική λογική? Νομίζω ότι είναι λίγο διαφορετικό. Δεν ασχολούμαι καθόλου, να σας πω την αλήθεια. Αυτό που κάνω εγώ είναι να ασχολούμαι μόνο με τον αθλητισμό και μόνο αυτά είναι που πραγματικά δεν μπορώ να την παρακολουθήσω κιόλας τις εξελίξεις και ό,τι γίνονται, με μπερδεύουν.
Εγώ κοιτάω μόνο το δικό μου στόχο και σκοπό. Καταλάβατε, φίλοι ακροατές της Γιάφκας, σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη, περιφέρεια αλλά και ομογένεια, ποια είναι τα πραγματικά πρότυπα τα οποία πρέπει να αναδεικνύουν τα μέσα ενημέρωσης και ποια τελικά βλέπετε συνήθως να βρίσκουν πρώτο τραπέζι πίστα σε εκπομπές, σε ραδιόφωνα, τηλεοράσεις αλλά και σε χώρους εφημερίδες και περιοδικά. Σας το λέω και ως συνένοχος αυτού του εγκλήματος, έτσι. Αλλά εντάξει, κάποτε οι δικαιολογίες πρέπει να σταματούν και να μπαίνουμε σε πράξεις. Λοιπόν, Σάββατο 1η Ιουνίου. Βασιλική Μιλούση Freddy Cup. Ολοκληρώνεται τελικώς. Μαζί με παγκόσμιους πρωταθλητές, μην το ξεχνάμε. Προσπάθεια παιδιών 8-10 ετών και καταλήγουμε σε ένα υπέροχο σοου παγκόσμιων πρωταθλητών Ελλήνων. Που θα μας ενόργανη και ρυθμική. Ένα μεγάλο μπράβο από την καρδιά μας. Ευχαριστώ πολύ. Υγεία να έχεις, Βασιλική Μιλούση, και πάντα να έχουμε ανθρώπους να παραβάλλουν. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ που με καλέσατε. Εύχομαι να έρθει ο κόσμος. Θα είναι ένα πολύ ωραίο αγώνα και ένα πολύ ωραίο. Θα πάρω την Τζόρτζια και θα έρθουμε εμείς. Τζόρτζια θα πάρουμε. Πάρε το Αντωνάκι σου, έτσι. Πάμε όλοι μαζί.